Μία ερώτηση σχετικά με τα του επιστημολογικού αθεϊσμού που είπατε, ότι ξεκίνησε από το 17ο αιώνα και κατέληξε στις αρχές του 20ου. Δώσατε περισσότερο βάση στις επιστήμες της φυσικής και της βιολογίας. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι το οποίο δεν αναφέρθηκε και θα ήθελα να μου πείτε την άποψή σας. Έχει να κάνει με την αλλαγή στη θέαση της ίδιας της ιστορίας, δηλαδή της ανάπτυξης του ιστορικισμού. Από εκείνη την περίοδο μέχρι και τις μέρες μας έχουν εμφανιστεί κατά καιρούς, άλλα είναι νεότερα, άλλα είναι παλαιότερα προς αυτή την περίοδο, ο βιβλικός μινιμαλισμός που αφορά το γεγονός ότι η βίβλος δεν μπορεί να θεωρηθεί αξιόπιστη, αν δεν κάνω λάθος, το ρεύμα του ηθικισμού για την αμφισβήτηση της ιστορικότητας του Ιησού, η κριτική της αυθεντικότητας διαφόρων επιστολών της Καινής Διαθήκης, αλλά και η επιλογή ακαδημαϊκών ιστορικών να μετρούν πλέον το χρόνο με βάση άλλου είδους συμβολισμούς, όπως το προ-κοινής εποχής ή το μετά-κοινής εποχής. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω εάν θεωρείτε πως και η επιστήμη της ιστορίας ή τέλος πάντων η ιστορία έχει παίξει και αυτή το δικό της ρόλο στην ανάπτυξη και εξέλιξη του αθεϊσμού. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί φέρατε αυτό το σημείο στην προοπτική μας. Η κεντρική ιδέα της νεωτερικότητας, η απελευθερωτική και ταυτόχρονα προβληματική ιδέα, όπως όλες οι ιδέες, είναι ο ατομικισμός. Ο ατομικισμός εντοπίζεται στη φύση και στην κοινωνία. Ο ατομικισμός στη φύση δημιουργεί τον μηχανικισμό, δηλαδή την αντίληψη ότι η φύση είναι μία μηχανή την οποία μελετάμε και χειριζόμαστε όπως ο μηχανικός χειρίζεται κάθε μηχανή. Άρα ο Θεός δεν έχει θέση σε αυτή την μηχανή, ακόμα και αν την κατασκεύασε δεν την ελέγχει. Στο χώρο τώρα της κοινωνίας, το αντίστοιχο του ατομικισμού είναι ο ιστορικισμός. Δηλαδή, κάθε ένα συμβάν το οποίο αναφέρεται και με αλφαγέτο το π και με ε, μαρτυρείται από τις πηγές, από τα κείμενα. Ένα. Διασταυρώνονται οι μαρτυρίες, συγκρούονται ή επιβεβαιώνονται. Και αυτή είναι μια σωστή μέθοδος, η οποία, προσέξτε, βασίζεται στην εμπειρία, την ιστορική εμπειρία, η οποία ιστορική εμπειρία είναι ή η αρχαιολογική σκαπάνη ή το κείμενο και η ερμηνεία. Ή συνδυασμός και των δύο. Συνήθως τα κείμενα μαρτυρούν τα γεγονότα. Με τη μάχη του Μαραθώνος την ξέρουμε από κάποια κείμενα και από αρχαιολογικά ευρήματα. Με τα βιβλικά δεδομένα, είτε της Παλαιάς Διαθήκης, είτε της Καινής, δεν έχουμε μαρτυρίες εκτός της βίβλου. Και επομένως δεν έχουμε δυνατότητα ιστορικής, αντικειμενικής, επακριβούς επιστημονικής επαλήθευσης. Και εκεί δημιουργείται βεβαίως ένας προβληματισμός, ο οποίος προβληματισμός λύνεται κατά έναν ορισμένο τρόπο εάν δεχθούμε ότι τα κείμενα αυτά, τα βιβλικά, αφορούν μια ορισμένη κοινότητα, δεν είναι κείμενα ιστορικά, είναι κείμενα πίστεως, εμπιστοσύνης, όπως η ατομική προσωπική βιογραφία καθενός μας. Η ιστορία λοιπόν ήταν ένα άλλο πεδίο το οποίο ήρθε να ενισχύσει τον επιστημολογικό αθεϊσμό. Δηλαδή το ακλόνητο επιχείρημα ερχόταν από τις θετικές επιστήμες. Δεν υπάρχουν θαύματα, δεν υπάρχουν νοιάσεις, δεν υπάρχουν αναστάσεις, διότι η επιστήμη δεν ξέρει από αυτά. Η συνέχεια, η προέκταση και η επίρρωση ήταν τα ιστορικά γεγονότα. Η κριτική της βίβλου, ποιος είναι ο συγγραφέας των κειμένων, η ιστορικότητα του Ιησού, του Μωυσέως, του Αβραάμ, όλων των προσωπικότητων, όπως επίσης και η λεγόμενη βιβλική ιερά ιστορία. Οι βασιλείες, οι κριτές, οι προφήτες και ούτω καθεξής.
Και έτσι έχουμε ένα δεύτερο πεδίο σύγκρουσης, το οποίο εντάσσεται στον επιστημολογικό αθεισμό, με την έννοια ότι χρησιμοποιεί κατηγορίες σκέψεως επιστημονικές από τις θεωρητικές επιστήμες, τις φιλολογικές, τις αρχαιολογικές και τις ιστορικές. Θα πρέπει εδώ να βάλουμε την τελεία μας για να επανέλθουμε